Παίρνω τηλέφωνο και διαμαρτύρομαι πάλι. Και στο γραφείο Δημάρχου και στην υπηρεσία περιβάλλοντος και στον κύριο Μαραγκό και στη ΔΕΙΑΚ. Υποσχέσεις, ναι, θα το κοιτάξουμε, θα το κάνουμε, θα το δούμε. Ολοκληρώστε όμως, γιατί πέρασαν τα 3 λεπτά. Συναντιάμαι, τελειώνω. Συναντιάμαι με το Δήμαρχο κάτω από το Δημαρχείο. Του λέω το πρόβλημα. Εκείνη τη στιγμή έρχεται δίπλα του ο κύριος Μαραγκός. Του λέει, κύριε Μαραγκέ, του εξηγώ του κύριου Μαραγκού. Ο κύριος Μαραγκός την άλλη μέρα στέλνει φορτηγό μεγάλο και φορτωτή να πάρει τα μπάζα από το Κάπτεν Ηλίας απέναντι από τα χωράφια, χωρίς να κάνει καμία παρέμβαση στο δρόμο, να πάρει τα κλαδέματα ή να στείλει άλλον να πάει να καθαρίσει τα χόρτα. Το αποτέλεσμα καθημερινά ενοχλούσα και το γραφείο Δημάρχου και το περιβάλλον εκεί τον προϊστάμενο και τη γραμματέα. Έχετε 5 λεπτά όμως, κύριε Γιώργο, και δεν επιτρέπετε παραπάνω. Είναι 3 λεπτά, γιατί εδώ έχει διαδικασία. Τελειώνω κύριε Πρόεδρε και συγγνώμη. Τελειώνω. Δεν έχω διαμαρτυρηθεί, αλλά θα αρχίσω από τώρα να διαμαρτύρομαι. Διότι αρκετά κοροϊδεύτηκα μέχρι τόσα χρόνια, αλλά δεν θα αφήσω να κοροϊδεύετε τους γιους μου. Ο Δήμος, εάν δεν έχει σκοπό, εάν δεν θέλει, εάν δεν μπορεί να κάνει αυτά τα 4 που ανέφερα, να μου το πείτε. Γι' αυτό είμαι απόψε εδώ. Ζητώ την κατανόησή σας. Δεν ήρθα να ζητήσω ούτε να μου μειώσετε δημοτικά τέλη, ούτε τέλη πάρε που δημοτικά. Θα σας απαντήσουμε. Πρόεδρε, αν δεν μπορεί να το κάνεις εσύ, θα το κάνω εγώ. Κύριε Δήμαρχε, με συγχωρείτε δηλαδή. Έχουμε 38 θέματα. Έχουμε 38 θέματα. Να σας απαντήσω. Θα σας απαντήσω, κύριε Γιώργο. Να μ' ακούσεις πρώτα και μετά να μ' απαντήσεις. Τα ξέρω αυτά που Πρώτα να μ' λες. ακούσεις. Τα ξέρω αυτά που λες. Γιατί δεν κάνεις. Και δεν απαντάς και δεν λες και ψέματα βέβαια. Και λες και ψέματα. Ποια ψέματα όσο απαντήσω, ποια. Κύριε συμπολίτη μας, κοιτάξτε. Τα 5 λεπτά είναι υπέρα και τα βάλατε το θέμα σας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κλείστε. Κλείστε το. Θα απαντήσει ο Δήμαρχος για 2 λεπτά και κλείνω. Πούμε στη διαδικασία μας. Έκανα παρέμβαση στο γραφείο του Δημάρχου και μου στέλνει τον προϊστάμενο της υπηρεσίας να βρούμε λύση. Και βρήκαμε λύση. Μα δεν μ' αφήνετε να συνεχίσω. Άσε με να συνεχίσω να μιλήσω. Δεν μπορεί. Σας παρακαλώ, κύριε Δήμαρχε, αφήστε. Γιατί. Κοιτάξτε. Μισό λεπτό το λόγο. Θα κλείσετε το λόγο. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε. Σας παρακαλώ πολύ. Πήγαινε στο χωράφι να δεις. Γιατί δεν πας. Θεωρώ πως η διαδικασία. Θεωρώ ότι η διαδικασία. Καθίστε στη θέση σας, παρακαλώ. Έκλεισε η παρέμβαση. Θεωρώ ότι η διαδικασία. Αντί 3 λεπτά. Δεν ανακαλώ. Σας παρακαλώ, αντί 3 λεπτά μιλήσατε 5 λεπτά. Θεωρώ... Σας παρακαλώ πολύ, καθίστε στη θέση σας. Δεν είναι σωστό αυτό. Δεν πληρώνετε όμως. Δεν πληρώνετε. Μη παρακαλώ πολύ. Δεν πληρώνετε. Δεν πληρώνεται ο Μαραγκός. Καθίστε στη θέση σας παρακαλώ. Κλείστε το μικρόφωνο. Κυρία Ρούφα, κλείστε το μικρόφωνο. Κύριε Πρόεδρε.